Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Δασκάλων, του Αγίου Αθανασίου και του Αγίου Κυρίου. Υπήρξαν και οι δύο Αρχιεπίσκοποι Αλεξανδρίας, πρώτα ο Άγιος Αθανάσιος και ύστερα ο Άγιος Κύριος. Υπήρξαν από τους μεγάλους αγωνιστές κατά των αιρέσεων και πρόμαχοι της Ορθοδοξίας. Η Εκκλησία τους εορτάζει χωριστά στις 2 Μαΐου τον Άγιο Αθανάσιο και στις 9 Ιουνίου τον Άγιο Κύριλο, αλλά τους εορτάζει και τους δύο μαζί σήμερα γιατί έχουν κοινά σημεία. Απέχουν 80 χρόνια ο ένας από τον άλλον και ο Άγιος Κύριλλος γεννήθηκε 2 χρόνια μετά τον θάνατο του Αγίου Αθανασίου. Έχουν σφραγίσει και οι δύο με το πέρασμά τους από το θρόνο της Αλεξανδρίας την ιστορία αλλά και τη ζωή ολόκληρης της Εκκλησίας. Ο Άγιος Αθανάσιος γεννήθηκε στην Αλεξάνδρεια το 295 από γονείς χριστιανούς. Μετά τις σπουδές του έφυγε στην έρημο και εκεί ασκήθηκε στην αρετή. Τότε γνώρισε και τον Άγιο Αντώνιο, του οποίου ύστερα έγραψε τον βίο. Βλέπετε ότι στην Εκκλησία μας δεν είναι τίποτα τυχαίο. Χθες γιόρταζε ο δάσκαλος, ο Άγιος Αντώνιος, σήμερα γιορτάζει ο μαθητής, ο Άγιος Αθανάσιος. Όταν γύρισε από την έρημο, ο Αρχιεπίσκοπος της Αλεξάνδρειας Αλέξανδρος τον χειροτώνησε διάκονο και τον πήρε μαζί του. Τότε φάνηκε η μεγάλη αίρεση του Αρίου και ο Άγιος Αθανάσιος στάθηκε άξιος και ικανός βοηθός του Αρχιεπισκόπου. Όταν το 325 έγινε η πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στην Κωνσταντινούπολη, ο Άγιος Αθανάσιος ήταν εκεί μαζί με τον Αρχιεπίσκοπο Αλέξανδρο και αν και ήταν ακόμα διάκονος, υπήρξε ο στήλος της Συνόδου. Η νίκη της Εκκλησίας εναντίον του Αρίου ήταν κυρίως νίκη του Αγίου Αθανασίου. Στη συνέχεια ο Άγιος Αθανάσιος διαδέχτηκε τον Αλέξανδρο στο θρόνο της Αλεξάνδρειας, αλλά οι Αριανοί που ήσαν πολλοί και επηρέαζαν ακόμα και τον Αυτοκράτορα, δυσκόλεψαν πολύ το έργο του. Κατόρθωσαν και συγκάλεσαν τοπικές συνόδους και καθαίρεσαν 2 φορές τον Άγιο Αθανάσιο. 40 χρόνια σχεδόν τα πέρασε στην εξορία και το 366 πια γύρισε οριστικά στο ποιμνιό του και απέθανε το 373. Ο Άγιος Αθανάσιος, παρόλο που έζησε τόσα χρόνια εξόριστος από τόπο σε τόπο, έγραψε και μας άφησε σπουδαία θεολογικά γράμματα που είναι η βάση της Ορθόδοξης Θεολογίας. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος στον επικύριο λόγο του προς τον Άγιο Αθανάσιο λέγει «Αθανάσιον επένων την αρετήν επενέσουν». Ταύτιζε δηλαδή τον Άγιο Αθανάσιο με την αρετή. Να πούμε όμως και δύο λόγια για τον Άγιο Κύριλλο, τον Εισάξιο, αν και η Εκκλησία δεν τον ονόμασε Μέγα, όπως τον Αθανάσιο. Ήταν ανεψιός του Αρχιεπισκόπου Αλεξανδρίας Θεοφύλου. Στην αρχή υπηρέτησε ο διάκονος κοντά στο θείο του και όταν εκείνος απέθανε τον διαδέχτηκε στον Αρχιεπισκοπικό θρόνο. Ο Άγιος Κύριλλος, όπως και ο Άγιος Αθανάσιος, είναι από τους μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας και οικουμενικούς διδασκάλους. Στα 32 χρόνια της αρχιερατείας του, περί το 444 που απέθανε, εργάστηκε πολύ, μέχρι τότε που απέθανε, εργάστηκε πολύ για να ξεκαθαρίσει την Εκκλησία της Αλεξάνδρειας από τις αιρέσεις. Ο Άγιος Κύριλλος υπήρξε αρχηγός στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο το 431 στην Έφεσο, που κατεδίκασε τον Εστόριο. Η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος εδογμάτισε και ομολόγησε ότι η Αγία Παρθένος είναι Θεοτόκος. Ο Άγιος Κύριλλος άφησε σπουδαία θεολογικά συγγράμματα, ερμηνευτικά και θεολογικά, που είναι πολύτιμη πηγή για τη σπουδή της Ορθόδοξης Θεολογίας. Ο όρος Θεοτόκος, που εδογμάτισε η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος με βάση τη διδασκαλία του Αγίου Κυρίλλου, είναι η λέξη κλειδί της Ορθοδοξίας. Από όλα τα ονόματα με τα οποία η Εκκλησία εκόσμησε την Παναγία μας, το Θεοτόκος εκφράζει τέλεια το μυστήριο της σάρκωσης του Θείου Λόγου. Η Παρθένος Μαρία γέννησε το Θεό που έγινε άνθρωπος. Ο Άγιος Κύριλλος διδάσκει «Η γαρεστή Θεός, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, πώς ου Θεοτόκος η Αγία Παρθένος».
Αφού ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός είναι Θεός, πώς η Αγία Παρθένος που τον γέννησε δεν είναι Θεοτόκος? Άλλος λόγος δεν υπάρχει για να εορτάζονται σήμερα μαζί οι Άγιοι Αθανάσιος και Κύριλλος, παρά ότι και οι δύο είναι Αλεξανδρινοί και μεγάλοι πρόμαχοι της Ορθοδοξίας. Ο Άγιος Αθανάσιος, όπως είπαμε, στην πρώτη και ο Άγιος Κύριλλος στην τρίτη Οικουμενική Σύνοδο. Και οι δύο πρωτοστάτησαν εναντίον μεγάλων αιρέσεων, οι οποίοι ήταν πολύ επικίνδυνες για την Ορθοδοξία μας. Ο ένας εναντίον του Αρίου, ο Άγιος Αθανάσιος, και ο άλλος εναντίον του Νεστορίου, που και οι δύο με την πλάνη τους αρνιούνταν τη θεότητα του Ιησού Χριστού. Ο Άριος έλεγε ότι ο Υιός δεν είναι γέννημα, αλλά κτίσμα του Θεού, και ο Νεστόριος έλεγε ότι η Αγία Παρθένος δεν είναι Θεοτόκος, αλλά Χριστοτόκος. Πολύ σωστά το τροπάριο των δύο μεγάλων πατέρων και οικουμενικών διδασκάλων λέει: «Έργης λάμψαντες ορθοδοξίας, πάσανς βέσαντες κακοδοξίαν, νικητέ τροπεοφόροι γεγόνατε». Αυτούς τους τροπεοφόρους νικητάς εορτάζει η Εκκλησία μας σήμερα και τιμά και η δική μας σύναξη. Ας έχουμε τις ευλογίες τους. Αμήν.